Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox με ένα φίλο μου και τον αδερφό μου, θα τους κάνω join, αυτό, όχι Brookhaven, Μιχάλη, εκείνος παίζει Brookhaven, όπα ρε. Εγώ δεν παίξω Brookhaven. Εγώ δεν παίζω όμως, Μιχάλη, Brookhaven έπαιζε. Τέλος πάντων, αυτό με τη φλακή του γάρα είναι αστείος έτσι, παιδιά. Όχι, εγώ θα παίξω. Δεν πειράζει, θα παίξω λίγο με την γραφή. Γιατί? Αυτό το χει. Χι. Άρα χι. Ποιος και γελάς. Είναι και subire. Παιδιά, ωραίο. Παιδιά, κάνουμε λέει δεν θα πάει και τόσο καλά. Ντε κούτα κουπίρε ρε, κούστα σκουμπίρε. Δεν θυμάμαι και να το λέω. Αντώνη, θέλεις να κάνουμε φίλο. Δεν μπορώ τώρα. Τούτε του μπήρε. Κούστα σκουμπίρε. Εντάξει. Και είναι πολύ εύκολο, απλά πατάς το ένα κουμπί. Μετά είναι πιο εύκολο γίνεται. Παίξω αυτό που παίζεις. Πήγαινε στον κύριο Πίκλα, που λες. Παιδιά, όλους λέγεται κύριος Πίκλας, εγώ δεν ξέρω. Παιδιά, και να πάει ο Χούλαντ. Γιατί τρέχει και γρήγορα, μην νομίζετε, έχετε δει πως τρέχει. Τα παιδιά με και Μιχάη. Αχα κύριε. Θα ζήσω. Παιδιά μου θα μπορούσα να αλλάξω 66 Robux, αλλά δεν θέλω να χαλάω σε φλακί στο Robux. Παπα πίτσα, μετά θα παίξουμε παπα πίτσα. Όχι, εγώ λίγο φοβάμαι και παπα πίτσα. Παιδιά θα παίξουμε και... παιδιά είναι πολύ εύκολο να το βρεις. Από κάτω φαίνεται. Παπα πίτσα, παιδιά μπαίνουμε παπα πίτσα. Παπα. Περίμενε εκεί για να μπω. Για πάμε στο παπα πίτσα. Πού είναι ο Παπα Πίτσας? Νότος. Παπα Πίτσα. Παπα Πίτσα. Πούστε σου πίτσε. Ξέρω, Μιχάλη, ξέρω. Μπαμπά, σταμάτα με τον τρογό. Πού είσαι? Εκεί είναι. Σε έπιασε ο Πίκλας. Δεν ζω Πίκλα. Τι όχι ξαναμπες? Ανοίξω. Yes, επειδή δεν μιλούμε στο... Παιδιά, νεκροκεφαλή. Παιδιά, εδώ ξυνανθρώπους. Ρε, και ο Παύλος το είδε. Ναι, και εγώ το έχω παρατηρήσει με τον Παύλο που το έχω δει, αλλά... Αλλά ο Παύλος είναι πολύ καλός YouTuber. Να μην σχολιάσω πόσο καλός είναι και όμορφος. Ο Παπα Πίτσας. Μπες ρε Παπα Πίτσα. Ο Παπα Πίτσα. Δεν σε βρίσκω. Δεν είναι στο κεφάλι. Δεν ξέρω που είσαι. Δεν είμαι μαζί σου, δεν είμαστε μαζί. Παιδιά, πάμε να πάμε στον Παπα Πίτσα τους ανθρώπους του. Είμαστε μαζί. Παιδιά, τι γίνεται εδώ? Γιατί σβήνουν τα πόδια? Φεύγω, πάει. Δεν μπορώ να ανοίξω το άφημα του Παπα Πίτσα. Φωνάτσο. Μόνο δύο σου βρήκα. Είναι και το μουρό. Ιουρε. Πέθανα. Παιδιά, αν θυμάμαι καλά
να παίξει τον Παπαπίτσο. Παπαπίτσο. Roblox. Παπαπίτσο Roblox. Παιδιά, τι φάση. Γιατί δεν έχει κόψει το χαλάκι από ανθρώπους. Το ξέρετε και Παύλος. Γιατί το έχω δει το βίντεο. Γεια! Ωραία. Δεν τσακωνόμαστε. Απλά νευρίασα. Επιτέλους βγήκα από τον Πίπα Πίτσι. Σκάφηκε. Χαμότι, χαμότι. Παιδιά, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Γεια σας. Έρχεται. Σχεδόνος Παπαπίτσας. Ο Πίπα Πίτσας. Δεν θέλουμε να φύγουμε από εδώ. Διαφοβάμαι. Ο Πάπα Πίτσας. Εγώ θα πηδάω για να πάω. Βγήκα στον Παπαπίτσα. Λίγο το φοβάμαι. Εγώ θα τα κάνω πάνω σίγουρα το βράδυ. Δεν παίξουμε κύριο πίκλα. Δεν μ' αρέσει. Τι να παίξουμε. Όχι, Αυτό. Κοίτα να παίξουμε αυτό. Κοίτα. Κοίτα να παίξουμε αυτό. Τι είναι αυτό. Η φοράς γελιά καινούρια. Μπορεί να βρίσει. Θα βρίσει. Όχι. Κάτσε, εγώ θα το γράψω. Πέπα. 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 Μωρό. Αυτό. Τζιουίν, like. Το like τι δουλειά έχει εκεί ρε παιδιά. Παιδιά, να το. Like, subscribe. Πίτα. Μεγάλη, να δω τι θα έχει η ταινία. Με βρυσόλαγα, παιδιά. Βρυσόλαγα. Εντάξει. Ευτυχώς εγώ με τραβάει. Βλέπουμε ταινίες. Σαν ταινίες είναι όμως. Α, έχεις τηλεόραση μέσα στο σπίτι. Έχει και το μικρό παιδάκι και πέβα το αγκαλιάζει και φοράει τα περιγελιά. Ταραραραν. Έχετε ακούσει. Και έτσι σκουμπέρας ψηλά στον ουρανό. Έχετε ακούσει μελιτζάνα από αλάνα. Ιου. Έχετε μελιτζάνα από αλάνα. Να δω τι είναι. Μπαμπά, σταμάτε! Γιατί είναι αυτό. Το χτυπάω κιόλας. Δέξ ξανά. Θα ήθελα να βάλω κάμερα να το σπαθήσω. Όχι, δεν γίνεται. Ξαναμπήκα στο γκολό μου. Σταμάτα! Sorry παιδιά, απλά Πού θα μπεις. θα μπω σε ένα άλλο καλύτερο. Σε ποιο. Αυτό. Πολύ αστείο. Έχει σχέση και με την 9 μέρες. Και τι έχει ένα τέτοιο επεισόδιο. Θα σας βάλω το πιο αστείο με τον George που κάνει τον μάγκα. Μέσα στην μεγάλη, στην ίδια αδερφή. Παιδιά, η θήκη μου έχει χαλάσει και θα παραγγείλω. Θα θέλω να γράψω αυτό με την ταινία που βλέπεις και είναι αστείο. Θέλω να το γράψω. Ρε, αυτό είναι άλλο. Πέπα.
Αυτό είναι. Αυτό. Βγάλει. Κοίταξε λίγο τον Τζόρτζ. Ο Τζόρτζ. Βγάλει κάτι. Ο Τζόρτζ. Ο Τζόρτζ είναι το Κοίτα λίγο. σκοτρός. Έτσι είναι. Κοίτα πώς. Παιδιά, σήμερα στο χωριό θα σκεφτώ ότι θα... Μπαμπά, θα πάμε χωριό! Ωραία. Θα πάμε χωριό και θα σκεφτώ ότι μπορούμε να εξερευνήσουμε. Θυμάστε το άλλο καιρό που λέγει φωτογραφία τραβάς. Θυμάστε. Εμείς θέλουμε να δούμε αυτό το μεσαίο. Έχουμε γιορτάσει το μεσαίο εμείς εδώ. Στάδερμπερ. Άμψε μπροστά. Ο μπρο κάθεται στην κούνια ο άλλος. Θέλω κι εγώ να κάτσω ρε. Δεν μπορώ. Λοιπόν, θα δούμε αυτό. Αυτό θα δούμε. Αυτό τι είναι αυτό. Βγαίνω πολύ αστεία αυτά. Ο Τζόρτζ. Γεια. Το αστείο είναι αυτό, κοιτάξτε. Τι έκανε ο Τζόρτζ για να αποφύγει την Πέπα. Sorry. Το δω και έτσι. Και το κινητό μου, παιδιά, και γιατί έπαιζε πολλή ώρα. Και είναι έτοιμο, σχεδόν έτοιμο να κάνει έκθεση. Η Πέπα στο μεταξύ μαγκάκι, ο Τζόρτζ μαγκάκι. Δεν φτάνει που είναι και μεγαλύτερη η Πέπα, δεν. Παιδιά, εκεί τώρα γιατί είναι σαν μωράκι. Εδώ κοίτα ποιες τις παίζεις μαζί μας. Κοίτα. Παιδιά, το PlayStation της Πέπας. PS6, γιατί είναι να. Παιδιά, γιατί είναι Γιωγά, έλα εδώ πέρα. Παιδιά, κοιτάξτε, το Τζόρτζ. Κοιτάξτε τη μαμά μου ρίνει και δεν θα κάνει. Εδώ. Εδώ. Το κινητό. Ανδρέας! Ανδρέας! Σολίδα Ανδρέας. Παιδιά, Minecraft. Πιστεύω ότι έχετε δει. Πάμε σε άλλο παιχνίδι. Τώρα θα... Παιδιά, έχετε δει τώρα που κάνουμε μεγάλη δουλειά για εσάς. Κάνω. Παιδιά, να παίξουμε αυτό το τρομακτικό. Παιδιά, εάν είναι αυτό που νομίζω βγαίνω με την πρώτη. Εδώ που το βλέπω. Αυτό είναι, εντάξει, ας κάτσω έτσι τώρα. Παιδιά, έχει και ένα οδηγάς αμάξι, γι' αυτό πάω να πάρω να οδηγήσω ένα. Πού είναι? Εγώ θέλω να δω, πού είναι ρε φίλε? Ναι, να με ξυλίνει. Έλα, ναι, βάρχοντρε. Κυρία Τζορτζίνε! Ο γενεγάν Τζορτζίνος. Τζορτζίνε! Ο Τζορτζίνος. Η Τζορτζίνη! Η Τζορτζίνη με σκότωσαν. Αυτό είναι πολύ δυνατή στόλη, θέλω να κάτσω να το. Τώρα το κράνος μου πάνω είναι μάλλον. Και παίρνω εδώ. Το πράσινο και το... Όχι, το πήρα. Κόλλος. Το γύρω το τμάει την άλλη, δεν θα... Είναι απλό. Έλα, το έχουμε, παιδιά, πάμε στην πάτσι. Το αμάξι.
χειροκά. Οι πάτσοι του πήραν το αμάξι εκτός διπλώματος. Παιδιά, τι κάνει ρε! Την κυνηγάνε όλοι μαζί, τουλάχιστον Καμπριολέ! Καμπότο! Sorry. Παιδιά, τι φας, θα με σκοτώσει αυτή η οικογένεια Πίπα. Οικογένεια Πίπα. Πίπας. Πίερπας. Ο κύριος Πίπας. Αυτό είναι ένα σκύλος απέναντι. Αυτός είναι ένα σκύλος απέναντι. Και κάθε μεσημέρι απόγευμα όταν ακούσει μια φωνήτσα. Να, γεια. Αντί και να βγει σαν το ηλίθιο. Σας φαίνεται τώρα αυτό φυσιολογικό? Εμένα καθόλου. Δεν βρήκαμε το πράσινο που το είχε. Αλλά βρήκαμε αυτό. Ναι, πάει λίγο, αλλά σκατά είναι. Ο Μαξάρα. Ο Τζόρτζ! Ο Τζόρτζ, τι φάση ρε! Ο Τζόρτζ είναι λίγο εξελιγμένος. Εξελιγμένος τώρα. Εξελιγμένος γαμπρός γάμο του. Φύγε από εδώ ρε Τζορτζίνα. Φύγε από εδώ ρε Τζόρτζ. Φύγε από εδώ ρε Τζόρτζ. Χοντρέ. Η χοντρή γουρούνα. Από τόσο χοντρή που είναι. Ναι χοντρή. Τζόρτζι. Τζόρτζι. Παιδιά, είναι άλλο αυτό. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Πάμε σε άλλο. Τι θα παίξουμε ρε? Παιδιά, θα παίξουμε αυτό. Είναι πολύ αστείο. Ωχ, κατάλαβα. Πάλι αυτό ρε φίλε. Είναι σκατά. Οι άλλοι έχουν δώσει ρόμπαξ για να χαλάνε skin. Για να παίρνουν skin. Λες και λέει τα χαλάνε. Τι θες να πάρω? Παιδιά, δεν μ' αρέσει. Και αυτό είναι η λογική που σας έγραψε μέχρι στο ένα βιντεάκι και θα λέμε και θα πάμε. Οπα.